Android Galaxy Greece, εγώ είμαι ο Ανδρέας και σήμερα θα δούμε τα δύο boom sound ηχεία του HTC M8, One M8, τα οποία βρίσκονται στο πάνω και στο κάτω μέρος του τηλεφώνου. Όπως είπα και στο unboxing, δεν είναι ολόκληρη η γρίλια, ας την πούμε, δεν είναι ηχείο. Το ηχείο είναι από εδώ και κάτω, όπως και στο πάνω μέρος είναι από εδώ και κάτω, όπως βλέπετε. Το υπόλοιπο είναι απλώς για συμμετρία και θα τα συγκρίνουμε με μέτρια έως άσχημα ηχεία που έχει το Nexus 5 ή ένα κανονικό τηλέφωνο που έχει το ηχείο στο κάτω μέρος αντί για μπροστά. Θα δούμε λοιπόν γρήγορα ένα τραγούδι, δεν θα το κάνουμε πολύ μεγάλο βίντεο αυτό, και για να δούμε στο τέρμα πώς ακούγονται. Να βάλουμε λίγο το μικρόφωνο, να γυρίσουμε λοιπόν το μικρόφωνο προς τα τηλέφωνα και για να δούμε. Για να δούμε και του M8 τα ηχεία τώρα. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα ηχεία του M8 είναι σίγουρα πολύ πιο δυνατά, έχουν πολύ περισσότερο μπάσο και μεσαία σίγουρα. Βέβαια τώρα το τι θα φανεί στο YouTube δεν μπορώ να πω, διότι θα κάνει compress πάρα πολύ τον ήχο και ανάλογα γιατί έχει πιάσει και το μικρόφωνο, αλλά ακούγεται σίγουρα πολύ πιο δυνατά, πολύ πιο καθαρά, με πολύ περισσότερη λεπτομέρεια από του Nexus. Άλλωστε του Nexus το μειονέκτημα, όπως και πολλών τηλεφώνων άλλων, είναι ότι επειδή το ηχείο βρίσκεται κάτω, μπορούμε παίζοντας να καλύψουμε, και εγώ το κάνω συνέχεια αυτό, πολύ εύκολα όλο το ηχείο και να μην ακούγεται τίποτα. Και αυτό θα γίνει κάπως έτσι. Μπορείτε βέβαια να γυρίσετε τηλέφωνο να παίζετε από την άλλη, αλλά είναι ένα μειονέκτημα το οποίο δεν θα έχει ποτέ το HTC. Είναι κατά 25% πιο δυνατά τα ηχεία από το M7, όπως λέει τουλάχιστον η HTC, και επειδή ο ήχος στο YouTube δεν θα είναι καλός, αλλά δεν θα είναι τόσο καλός όσο από κοντά σίγουρα, αν πάτε σε κάποιο μαγαζί, δείτε το, βάλτε ένα τραγούδι να παίξει, βάλτε και ένα άλλο κινητό δίπλα. Δεν έχει καμία σχέση ο ήχος του One με οποιοδήποτε άλλο τηλέφωνο, και μάλλον θα έπρεπε όλα τα τηλέφωνα, όπως έκανε την αρχή και η Sony με το Z2, να αρχίσουν να βάζουν μπροστά τα ηχεία τους, διότι εκεί είναι το σωστό μέρος να είναι προς τα εμάς που το κοιτάμε και όχι προς τα κάτω ή από πίσω ή οτιδήποτε τέτοιο. Αυτό είναι λοιπόν ένα γρήγορο look στα ηχεία, στα boom sound stereo ηχεία του HTC One M8, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.